Η φύση φρόντισε να το κάνει ακόμα πιο εντυπωσιακό, γιατί μετά από λίγα χιλιόμετρα, εκεί που τελειώνει το πράσινο, υπάρχει μια ιστορία την οποία δεν την ξέρουμε πολύ, η οποία συνέβη πριν από περίπου 50 χρόνια. Από μία άποψη το δικαιολογώ, γιατί η Βρετανία είναι ένα φανταστικό μέρος. Όπου και να γυρίσει το βλέμμα σου, βλέπει ένα υπέροχο θέαμα. Κοίτα εδώ, ρε φίλε, κοίτα εδώ. Τη στιγμή που όλη η Ελλάδα καίγεται με 40 και 42 βαθμούς, εγώ βρίσκομαι κάπου που η θερμοκρασία είναι τουλάχιστον 10 βαθμούς πιο χαμηλά. Η Βρυτανία. Αποφασίσαμε λοιπόν να περάσουμε ένα διήμερο σε έναν από τους πιο ορεινούς και καταπράσινους νόμους της χώρας. Και ξεκινήσαμε από εδώ, ένα μέρος στους πρόποδες της Χελιδόνας, 17 χιλιόμετρα περίπου από το Καρπενήσι. Εδώ εκτελήθηκε μια θλιβερή ιστορία τον Ιανουάριο του 1963. Μετά από μια μεγάλη βροχόπτωση 13 ημερών, ένας τεράστιος όγκος από βράχους και χώμα καταπλάκωσε δυστυχώς τα περισσότερα σπίτια του χωριού και έτσι έχασαν τη ζωή τους 13 άνθρωποι. Μετά από αυτό, αρκετοί εγκατέλειψαν το χωριό, εγκαταστάθηκαν δίπλα στο Καρπενησιώτη ποταμό και έφτιαξαν το σημερινό νέο μικρό χωριό. Όσοι κάτοικοι έμειναν, μέσα σε μόλις 5 χρόνια κατάφεραν να το ξαναφτιάξουν. Σήμερα απαριθμεί μόλις 25 μόνιμους κατοίκους και είναι ένα πάρα πολύ όμορφο και ήσυχο μέρος. Η αρχή είναι το ίμιση του παντός, οπότε για να ανοίξει καλύτερα και το μάτι επιλέξαμε το Saloon Park, έναν υπαίθριο πολυχώρο που βρίσκεται στο κεντρικό δρόμο στην είσοδο της πόλης του Καρπενησίου. Πάμε να πιω ένα καφεδάκι γιατί έχω να σας πάω σε πολύ ωραία μέρη. Επιτέλους, μια φορά χωρίς αυτούς, λίγο με την ηρεμία μας. Δεν είναι αλήθεια. Πόσο κάρμα ακόμα, πες μου. Πόσο πιο καρμικό μπορεί να γίνει, πες μου. Μια φορά που φάσαι να έρθω στην Βρυτανία μόνος μου και εσύ εδώ. Και όχι μόνο έρχεσαι στην Βρυτανία για καφέ ή για βόλτα. Είμαστε στον ίδιο καφέ την ίδια ώρα. Θα ηρεμήσω ποτέ από εσάς. Εγώ από τις γυναίκες θα ηρεμήσω. Πιπινοκαταστάσεις και όλα αυτά. Φαντάσου τι έχω να ακούσει. Μηχανάκι καλό. Κάτι λέει. Σε καλό. Κάτι λέει. Για το επικουρικό μιλάμε τώρα. Ναι, είναι σε ηλικία. Το επικουρικό, μπράβο, ναι. Και να το λες δεν σε πιστεύουν. Όχι, τι. Δηλαδή. Εντάξει. Πας να ηρεμήσεις, δεν μπορείς. Πάμε ένα διήμερο κάπου, ναι. Τσουπ! Αλλά βέβαια, δεν θέλετε φίλο εσείς. Πού το θέλετε. Το σαλούν είναι αυτό.
Αφήσαμε λοιπόν πίσω μας το Καρπενήσι για να ανακαλύψουμε λίγο από το δυτικό τμήμα του νομού. Τη διαδρομή μας την πρότεινε ένα ζευγάρι που μετακόμισε εδώ από την Αθήνα και όπως αποδείχτηκε στη συνέχεια, κάναμε πολύ καλά που τους ακούσαμε. Μας είπαν να ακολουθήσουμε την Εθνική Οδό Καρπενησίου Αγρενίου για να φτάσουμε μέχρι τον Άγιο Γεώργιο, ένα ημιορεινό χωριό στις πλαγιές του Ορουστρίκορφου, από όπου θα απολαμβάναμε τη θέα προς τη λίμνη Κρεμαστών. Από τα πρώτα κιόλας χιλιόμετρα η διαδρομή σε εντυπωσιάζει. Οδηγούσαμε ανάμεσα στα έλατα με τη μυρωδιά από τον καθαρό αέρα του βουνού να μπαίνει μέσα στα κράνη μας και δεν με χάλασε καθόλου που θα ακολουθούσε ένα τέτοιο δρόμο για περίπου μία ώρα, όσο χρειάζεται για να φτάσει στη λίμνη Κραμαστών. Στο μυαλό μου όμως είχα και ένα σημείο το οποίο βρίσκεται περίπου στα μέσα της διαδρομής. Πολλοί θα έχετε ακούσει για το Χάνι του Μέγδοβα. Είναι μια ταβέρνα με πολύ καλό φαγητό δίπλα στο Μέγδοβα ποταμό. Όσοι ψάξετε για φαγητό στην περιοχή, σας το λέω, εκεί είναι ο προορισμός σας, μην ψάχνετε άλλο. Πέρα από το γαστρονομικό όμως ενδιαφέρον, το σημείο αυτό έχει και μια άλλη ομορφιά. Θα δείτε σε λίγο γιατί μιλάω. Αν έβαζες ένα σπρώμαυρο φιλμ τώρα, έτσι όπως είναι η γέφυρα με τα σίδερα, η κατασκευή μου θυμίζει κάτι ταινίες στρατιωτικές με γερμανικά τάγκς που περνούσαν από τη μία μεριά στην άλλη. Δίπλα λοιπόν στην ταβέρνα, στον οικισμό Παρκιό, υπάρχει μια εντυπωσιακή σιδερένια γέφυρα τύπου μπέλη που διασχίζει τον ποταμό. Παρότι είναι μικρή σε μέγεθος, η κατασκευή και το μέρος είναι τουλάχιστον εντυπωσιακά. Η ζέστη ήταν εξοντωτική, οπότε μια στάση ήταν και επιβεβλημένη. Άλλωστε δεν νομίζω πως είχαμε και περιθώρια επιλογής να μην σταματήσουμε για να δούμε από κοντά τη γέφυρα. Μετά από λίγα λεπτά απαραίτητης ξεκούρασης, συνεχίσαμε δυτικά την πορεία μας προς τη λίμνη Κρεμαστών και τον Άγιο Γεώργιο. Το ανάγλυφο της Ευρυτανίας με τις πολλές πράσινες βουνοκορφές να διαδέχονται μία την άλλη και τις ρεματιές δίπλα στον ορεινό δρόμο συνθέτουν ένα πανέμορφο σκηνικό. Παρ' όλα αυτά, φτάνοντας στον Άγιο Γεώργιο, τίποτα δεν σε προετοιμάζει για τη θέα που πραγματικά σου κόβει την ανάσα. Η λίμνη Κρεμαστών είναι η μεγαλύτερη τεχνητή λίμνη της Ελλάδας. Δημιουργήθηκε μετά την κατασκευή του φράγματος των Κρεμαστών το 1965 από τη συσσόρευση νερού των ποταμών Αχιλλώου, Αγραφιώτη, Ταυροπού και Τρικεριώτη. Σημείο αναφοράς φυσικά η γέφυρα της Επισκοπής που τη διασχίζει και ήταν πολύ προκλητικό να μην τη δούμε από κοντά. Η πρώτη γέφυρα εδώ ήταν το Ξωτή με ένα μεγάλο άνοιγμα, έφτανε από τη μια μεριά στην Βρετανία και από την άλλη στην Ετωλοκαρνανία. Όταν κατασκευάστηκε όμως το φράγμα και δημιουργήθηκε η λίμνη, η γέφυρα βυθίστηκε κάπου εδώ για πάντα στα νερά της λίμνης και κατασκευάστηκε αυτή που είμαστε εμείς τώρα. Είναι εντυπωσιακή σε μέγεθος, δηλαδή με έναν τρόπο μου δίνει την εντύπωση όταν βρίσκομαι πάνω της ότι αιωρούμε πάνω από τα τυρκουάζ νερά της λίμνης.
σειρά έχει ένας από τους πιο δημοφιλείς προορισμούς της Ευρυτανίας, ο Προυσός, ο οποίος βρίσκεται σε απόσταση μόλις 30 χιλιόμετρων από το Καρπενήσι. Ο Προυσός έγινε γνωστός για το μοναστήρι της Παναγίας της Προυσιώτισσας που βρίσκεται στην είσοδο του χωριού και είναι μεγάλης ιστορικής σημασίας. Κινούμενοι λοιπόν νότια προς τον Προυσό, πάνω στον κεντρικό δρόμο που απλώνεται παράλληλα με τον Καρπενησιώτη ποταμό, συναντήσαμε όμορφα χωριά όπως το Κλαυσί, το Μεγάλο Χωριό, το Γαύρο και το Μικρό Χωριό. Την πρώτη φορά που πέρασα από αυτό το δρόμο είχα μείνει με το στόμα ανοιχτό. Τώρα εντάξει είναι λίγο πιο κλειστό το στόμα, αλλά παρόλα αυτά ρε φίλε είναι απίστευτο το μέρος. Και εκεί που ο δρόμος απλωνόταν μπροστά μας ανάμεσα στα βράχια και τις πράσινες βουνοκορφές, στην νοτιοδυτική πλαγιά της Καλιακούδας εμφανίστηκε μπροστά μας η εικόνα που περίμενα με αγωνία να ξαναδώ, ο Προυσός. Και σήμερα είχα την ευκαιρία να τηρήσω μια υπόσχεση που είχα δώσει στον εαυτό μου όταν είχα ξαναέρθει 3 χρόνια πριν, να επισκεφτώ έναν από τους πιο σημαντικούς ιστορικούς τόπους της Ευρυτανίας, την Παναγία την Προυσιώτισσα, το μέρος όπου κατέφυγε ο Καραϊσκάκης όταν αρρώστησε βαριά. Αυτό έγινε γιατί ήταν μια εικόνα της Παναγίας στην Προύσα, την οποία την έφερε κάποιος, την χρονολογία το 800 κάτι, από τη Μικρά Ασία, την έφερε αρχικά στην Ξάνθη και με ένα περίεργο τρόπο, περίεργο όντας ότι κανένας δεν ξέρει πώς, βρέθηκε εδώ. Και την ημέρα που εμφανίστηκε εδώ η εικόνα αυτή είναι και η μέρα που γιορτάζει εδώ, η Παναγία Προυσιώτισσα. Σφινωμένη ανάμεσα σε τεράστιους βράχους βρίσκεται η Ιερά Μονή του Προυσού, η οποία επί τουρκοκρατίας καταστράφηκε πολλές φορές. Είναι ένα ιστορικό μοναστήρι με μεγαλόπρεπα τριόροφα κτίρια και ανάμεσά τους ένα σπήλο λαξευμένο που φιλοξενεί τον πρώτο και παλαιό ναό της Μονής. Μέσα σε αυτόν φυλάσσεται και η θαυματουργή εικόνα της Παναγίας, την οποία γιορτάζουν στις 22 Αυγούστου. Η Ευρυτανία κρύβει πολλούς θησαυρούς και τελευταία πέρα από το να οδηγώ και να επισκέπτομαι μέρη μου αρέσει να ανακαλύπτω σημεία που δεν γνωρίζουν ή δεν προτιμούν πολύ, αν και θα έπρεπε. Στην περιοχή λοιπόν έμαθα πως υπάρχει ένα μέρος που θα πρέπει να περπατήσεις ένα μονοπάτι μέσα στο πυκνό δάσος που από τις φωτογραφίες που είδα ήμουνα σίγουρος ότι αξίζει να δει κανείς. Αφήσαμε τις μηχανές στο αλατοπείο Στρεμμένου που μπορείτε να δοκιμάσετε υπέροχα αλλαντικά φτιαγμένα με τις μυστικές συνταγές της περιοχής. Ήλπιζα πως θα είχαμε αυτή τη δυνατότητα, αλλά δυστυχώς την ώρα που φτάσαμε ήταν κλειστό.
Και από εκεί ξεκινήσαμε το περπάτημα σε ένα μονοπάτι που σε οδηγεί στη Μαύρη Σπηλιά και τους καταράκτες της. Θέλει όντως προσοχή το μονοπάτι, ότι γλιστράει και αν πέσεις... Περπατούσαμε περίπου 15 λεπτά με την αγωνία να προλάβουμε το φως της ημέρας, καθώς η ώρα είχε ήδη περάσει. Το μονοπάτι έχει κάποια σημεία που πρέπει κανείς να προσέξει, αλλά η πυκνή φύση το κάνει μαγικό. Και αν αυτό στην αρχή μας φάνταζε κάτι όμορφο, τότε δεν είχαμε ιδέα τι μας περίμενε λίγο πιο κάτω. Η επόμενη μέρα ήταν η ημέρα της επιστροφής. Η διαδρομή από το Καρπενήσι προς την Αύπακτο μέσα από το ελαττοδάσος του Κρίκκελου είναι μια απίστευτη εμπειρία. Για εμάς έμεινε να είναι λίγο διαφορετική από αυτό που είχαμε αρχικά σχεδιάσει. Ξεκινώντας λοιπόν από το Καρπενήσι υπάρχει αυτή η πανέμορφη ορεινή διαδρομή που διατρέχει αυτό το πυκνό ελαττοδάσος και μερικά βουνά έτσι μεσαίου υψόμετρου με τελικό προορισμό το Κρίκκελο, ένα κεφαλοχώρι. Το χειμώνα όταν χιονίζει, το φανταστείτε, είναι μια από τις ομορφότερες διαδρομές της Βρυτανίας. Βέβαια όχι ιδανικό για μηχανές. Αυτή όμως την εποχή που είμαστε εμείς εδώ τώρα είναι σίγουρο πως όσοι έρθετε θα απολαύσετε τα εντυπωσιακά ορεινά τοπία. Από το Καρπενήσι στο Κρίκκελο θα διανύσετε συνολικά γύρω στα 20 και 25 χιλιόμετρα. Από εκεί κατεβαίνει ο δρόμος νότια, είναι άνετος, κατηφορίζει για την κήτη του Κρικκελοπόταμου και φτάνει μέχρι τη Δομνίστα και από εκεί στο φράγμα Ευήνου και τελικά στην Αύπακτο. Πώς φαίνεται. Λιγμένη στο δάσος, έτσι, δεν υπάρχει. Έχει και άλλο τέτοιο. Όχι, το Δομνίστα έτσι είναι, που εγώ τουλάχιστον. Αλλά τώρα είναι πιο κατηφορικός και πιο κλειστός ακόμα. Πάμε. Είναι... Αυτό το δρόμο τον είχα ακολουθήσει την τελευταία φορά που ήρθα στο Καρπενήσι και τον είχα στο μυαλό μου από την πρώτη στιγμή που σχεδίασα αυτή την εκδρομή. Χαμένο στο πράσινο και τις στροφές, ούτε που κατάλαβα πως φτάσαμε στη Δομνίστα. Σε υψόμετρο 1000 μέτρων έχει αυτό που θα περίμενε κανείς από ένα ορεινό χωριό. Το πράσινο να αγκαλιάζει και το τελευταίο σπίτι, την ηρεμία και την ησυχία και μερικά μικρά μαγαζιά για να πιεις τον καφέ σου, να φας και να ψωνίσεις τα βασικά. Καθίσαμε για λίγο στην πλατεία κάτω από την παχιά σκιά του δέντρου να πιούμε νερό από τη βρύση και να αναπνεύσουμε λίγο από τον καθαρό αέρα του χωριού. Σε μια εκδρομή όμως συμβαίνουν και πράγματα τα οποία δεν τα έχεις προγραμματίσει. Θέλω στο λάστιχο γενικά. Έτσι έσκασε. Έσκασε. Τρίψε. Λοιπόν, τώρα περιμένουμε την οδική. Να δει τι μπορεί να κάνει. Το λογικό είναι ότι θα τη φορτώσει και τα παιδιά θα γυρίσουν με την οδική. Μάλλον. Θα δούμε τι θα κάνουμε. Θα δεις, με στο χαλάσιο κάπου, έτσι. Όχι, δεν παθαίνει τίποτα εκεί. Θα φέρει και το πιάνω. Το λάστιχο έχει σκιστεί και δυστυχώς δύσκολα επιδιορθώνεται επί τόπου, οπότε η λύση είναι αυτή που έχουμε μπροστά μας. Και επειδή φυσικά μας διακρίνει η ομαδικότητα και η φιλία πάνω απ' όλα, εμείς θα συνεχίσουμε την εκδρομή μας.